Μόνο ένας εξορκιστής μπορεί να θεραπεύσει αυτό το πλάσμα. Περίπτωση, μόνο ένας εξορκιστής μπορεί να μας βοηθήσει. Και τι να κάνω? Πρέπει να πάρεις το 11880. Ζήτα έναν εξορκιστή. Ναι, 11880 εκεί, συνδέστε με έναν εξορκιστή παρακαλώ. Ναι, πατήρ Γρηγορία, σας παρακαλούμε, πρέπει να έρθετε στο σπίτι μου, γιατί η κόρη μου έχει πάθει κάτι πάρα πολύ περίεργο, πρέπει να ψήσει δύο διάολος μέσα του. Και για να μην μας πάρει ο διάολος τα ρέστα, πρέπει να έρθετε στο σπίτι μου να τη σώσετε, εντάξει. Που μένουμε, στο διάολο τη μάνα μένουμε. Ναι, ευχαριστώ. Και γρήγορα, έτσι, γρήγορα. Την επόμενη μέρα, όταν έδειξε ο ήλιος, η Μαρία, η μητέρα του Ιακώβου και η Σαλόμη αγόρασαν αρώματα για να έρθουν εις τον τάφον και να λείψουν τον Ιησούν. Παρακαλώ. Ναι, εγώ, ο πατήρ Γρηγόριος. Τι θα θέλατε? Αχα. Περιγράψτε μου τα συμπτώματα. Πολύ ωραία. Και πού να έρθουμε? Φτάσαμε αμέσως. Ωραία, ήρθε κιόλας. Ποιος να είναι τέτοια ώρα? Ο Χριστός σου Παναγία. Ω, περάστε. Με το δεξί τέχνο μου. Γεια σας. Το έχουμε κανονίσει ένα ρηγό. Ας πάμε να δούμε το κοριτσάκι, διότι τρώτε πολύ από τον πολύτιμο χρόνο. Σε αγιάσω από το σπίτι. Εντάξει, φτάνει. Γεια σας. Από όλα αυτά, 20 ευρώ πιστεύω θα ήταν ικανοποιητικά. πάρτε 15 τώρα. Και έχει ο Θεός. Και έχει ο Θεός. Το παιδί είναι καλά. Ωραία. Φύγαμε. Έχουμε το χρέος μας. Χριστέ μου! Τι είναι αυτό! Καλύτερα να Στις διαβάσεις να με φύγω πάτερ, έτσι. Καλύτερα να φύγω. The power of Christ compels you! The power of Christ compels you! Oh my God! Christ compels you! The power of Christ compels you! Θα θέλω να το πάω το παράθυρο! Compels you! Γιατρεύτηκε!